Peace. Ένα-δύο, γράφει. Κοντό 2-16. Συγγνώμη αδερφέ μου, μα άλλαξαν πολλά. Ο κόσμος δεν είναι έτσι όπως ήταν παλιά. Το μόνο που τους μοιάζει πλέον είναι τα χρήματα. Γιατί δεν έμαθαν με κάποιον άλλο τρόπο να περνάνε καλά. Έδωσαν τη ζωή τους σε αυτά τα πλαστικά χαρτονομίσματα του σατανά. Δίχως συναισθήματα στην καρδιά συνέχισαν να υπακούν τα αφεντικά. Όχι, εγώ δεν γεννήθηκα γι' αυτά, γεννήθηκα για κάτι διαφορετικό. Το μόνο που σας χρωστάω είναι ένα ευχάριστο που με φέρατε στον κόσμο αυτό. Δεν κράτησα κακία για κανέναν άνθρωπο που με έκανε παρέα. Για το 1 μου ευρώ ήξερα απ' την αρχή πως ήταν γλυκό να έχεις φίλους που έχουν ρευστό. Μα δίχως αυτό η ζωή σας θα ήταν ένα μηδενικό. Γι' αυτό επέλεξα να μην μπλεχτώ σε αυτό το σκεπτικό. Δεν ψήφισα κανέναν πολιτικό που νόμιζε πως θα με κάνει να τον εμπιστευτώ με μόνο κίνητρο του το ευρώ. Όχι φίλε μου, βρες κάτι διαφορετικό. Ψάξε τρόπους να κάνεις τον κόσμο καλύτερο και όχι να δουλεύει για αυτό. Η αλλαγή θα έρθει μόνη της με τον καιρό. Κάνε κάτι διαφορετικό, μας έφαγε το τυπικό. Καθημερινά κάνω τα ίδια πράγματα στον δρόμο. Κάθε μέρα οι μπάτσοι με κοιτάν στραβά. Βλέπεις άλλαξαν μυαλά όταν έγιναν εξουσία. Σταμάτησαν να τους κοιτά στα μάτια. Το μόνο συναίσθημα που μου προκαλούν είναι μίσος και αηδία. Πίσω στη ρουτίνα ξανά κάθε μέρα βλέπω τα παιδιά να τρέχουνε από τα περιπόλικα. Δεν ξέρω πως θα είναι το τέλος τελικά. Το φεγγάρι σκοτίνιασε ξανά. Τα άστρα έπαψαν να λάμπουν και αυτά που στον μπούτσο πάμε τελικά. Στα σχολεία μαθαίνουν στα παιδιά πως να βγουν στην κοινωνία για να έχουνε λεφτά και μια καλή δουλειά για να ζήσουνε καλά. Μα τίποτα από αυτά δεν θα γίνει πραγματικότητα σε ένα κόσμο σκατά. Πως να ηρεμήσεις φουκαρά. Ναρκωτικά και μαλακίες, η καλύτερη μαστούρα είναι η μαστούρα η λυρική που εκφράζομαι και βάζω στο χαρτί. Αποτυπώνω σκέψεις, λέξεις και στοιχεία μουσικής, πάσα ιδέας και στιγμής. Αναζωγόνηση του πνεύματος αιτίας και αφορμής μιας παρόρμησης ανάδρομης, άτονης και μονότονης γαμημένης στιγμής. Είσαι μπορείς τα όνειρά σου να χαρείς, μην είσαι αφελής. Στο πέρασμα του χρόνου θα το δεις. Ανασφάλειες θα νιώθεις και θα θέλεις από κάπου να πιαστείς. Μα δεν θα είναι εκεί κανείς. Άμα με θέλεις δίπλα σου θα με ο σκύλος που τα βράδια θα χαϊδεύεις για να κοιμηθείς. Δεν θέλω αντάλλαγμα γι' αυτό ας το ρε φίλε να χαρείς. Είναι αυτός που ήμουν πάντοτε και μην βιαστείς να πεις. Να κρίνεις με το δάχτυλο, μη δείχνεις και θυμίσου τις παλιές καλές τις αναμνήσεις. Μη σταματήσεις να ελπίσεις για ένα αύριο καλύτερο που πρέπει να αντιμετωπίσεις. Κατά μουτρά να αντικρίσεις και να τολμήσεις ότι δεν τόλμησες ποτέ. Ότι φοβόμουν το ξεπέρασα σε κάθε μου κουπλέτ. Πάω πάνω στο χαρτί. Σκέψεις χιλιάδες να τσακώνονται για το ποια θα πρώτο μπει. Κοιτά λιγάκι πρώτα σένα. Κουράστηκα να σας ακούω γι' αυτό και πέταξα στη μουσική στον αερό λιμένα. Τον αερό λιμένα. Απρόσμενος 2016.